Στιγμή ένα παιχνίδι που ξεκίνησε στις 8. Και θα παίξει με τον ΠΑΟΚ λογικά ο νικητής, έτσι, ο οποίος θα αποκριθεί. Γιατί ο ΠΑΟΚ με τον Ηρακλή έχει κερδίσει, οπότε. Ναι. Λοιπόν, πριν περάσουμε στις Ετωλακαρνανίας, στα τοπικά της Ετωλακαρνανίας, να πούμε αρχικά ότι η Αναγέννηση Θέρμου είναι η πρώτη ομάδα της Ετωλακαρνανίας η οποία κατάφερε να πετύχει το στόχο να πάρει το πρωτάθλημα, να κερδίσει την άνοδο. Την άνοδο από την Γ κατηγορία της Ετωλακαρνανίας στην Β κατηγορία της Ετωλακαρνανίας, μόλις συμπληρώνοντας 2 χρόνια, δεν έχει συμπληρώσει ακόμα 2 χρόνια από την ίδρυσή της. Η Αναγέννηση Θέρμου, η δεύτερη ομάδα του Θέρμου, και ενώ ο Θέρμιος Απόλλων, η πιο παλιά ομάδα οπωσδήποτε του Θέρμου και η πιο γνωστή, και αυτό οδεύει, να δούμε αν θα το πετύχει βέβαια, για την άνοδο για την Α κατηγορία της Ετωλακαρνανίας. Η Αναγέννηση είναι αυτή η οποία ανεβαίνει από την Γ στην Β και μάλιστα νωρίς πριν τελειώσει το πρωτάθλημα. Εμείς μιλήσαμε με 2 ανθρώπους από την Αναγέννηση Θέρμου που συναντηθήκαμε στο ΔΑΚ Αγρινίου. Δεν κάναμε το κόπο και ευχαριστούμε για την εξυπηρέτηση αυτή να πάμε μέχρι το Θέρμο. Έτσι και ο ποδοσφαιριστής ο Καλατζής, ο Αλέξος Καλατζής, αλλά και ο Λέκος ο Σιαδήμας, ψυχή της ομάδας, γενικός γραμματέας της ομάδας, μίλησαν για την εκπομπή εδώ για το αθλητικό μαγκαζίνο στην κάμερα του RTV. Πάμε να δούμε τι μας είπαν. Κοντά μας ο Λέκος Καλατζής, πρώτος σκόρερ της Αναγέννησης Θέρμου φέτος, 16 γκολ. Λοιπόν, πες μου, αν τελικά ήταν εύκολο ή δύσκολο αυτό που ήδη πετύχατε, Αλέκο, στο φετινό πρωτάθλημα. Μπορεί να φαίνεται εύκολο, αλλά ήταν δύσκολο. Είχε πολύ καλές ομάδες, όπως ήταν η Ακαδημία Ναυπάκτου και η Ακαδημία Μεσολογγίου. Φαίνεται εύκολο, αλλά ήταν δύσκολο. Ποια ομάδα περισσότερο σας δυσκόλεψε στα παιχνίδια τα οποία... Εγώ πιστεύω ότι η Ακαδημία Ναυπάκτου ήταν ο πιο δύσκολος αντίπαλος. Έχεις παίξει σε άλλες ομάδες, έχεις παίξει σε άλλες κατηγορίες. 2 πράγματα θέλω από σένα να μου πεις την άποψή σου. Καταρχήν, πώς είδες το επίπεδο φέτος της κατηγορίας, ποια είναι τα μειονεκτήματα που πιθανόν υπάρχουν. Και το δεύτερο, πώς βλέπεις την ομάδα, την Αναγέννηση, στην επόμενη κατηγορία που την ξέρεις κι αυτή. Εγώ το επίπεδο φέτος ήταν πολύ καλό, γιατί καταργήθηκε η Δέλτα Εθνική, έτσι ώστε πολλοί παίκτες μετακομίσανε στο Α και στο Β τοπικό και κατ' επέκταση και στο Γ. Από άλλες χρονιές ήταν πολύ καλύτερο. Βέβαια, για να κρατηθεί η Αναγέννηση σε ένα επίπεδο του Β τοπικού και για να πρωταγωνιστήσει σε αυτό, χρειάζεται ενισχύσεις και να κρατήσει το υπάρχον υλικό. Μάλιστα. 2 ομάδες για το Θέρμο. Αυτό είναι το ερώτημα πολλών ανθρώπων. Σε μια εποχή που δεν μπορούν κάποιες κοινωνίες καλά μία ομάδα να συντηρήσουν, το Θέρμο έχει 2 ομάδες που και 2 κάνουν πρωταθλητισμό φέτος. Και ο νέος Θέρμος Απόλλων κάνει πρωταθλητισμό. Ποια είναι η άποψή σου για αυτό το θέμα, ότι υπάρχουν 2 ομάδες στο Θέρμο μέσα? Υπάρχουν 2 ομάδες. Η δικιά μου γνώμη είναι ότι θα πρέπει να ενωθούν τα συμβούλια και των 2 ομάδων, να λυθούν οι όποιες διαφορές υπάρχουν. Όποια άτομα δεν θέλουν κάτι τέτοιο να βγουν απ' έξω, γιατί υπάρχουν άλλα άτομα που έρχονται, που έχουν τη διάθεση και έχουν τη διάθεση για κάτι καλύτερο, έτσι ώστε μία ομάδα να είναι στο Α τοπικό. Βέβαια, με την ευκαιρία εύχομαι στο νέο Θέρμιο Απόλλωνα να κατακτήσει το πρωτάθλημα και να βγει πρωταθλητής και να το γιορτάσουμε όλοι μαζί. Και η άλλη ομάδα να υπάρχει στο Β με πιο νεαρούς παίκτες. Και έτσι το Θέρμο θα βγει πιο δυνατό από όλο αυτό. Συνολικά το ποδόσφαιρο της περιοχής, και του Θέρμου. συνολικά το ποδόσφαιρο της περιοχής. Και κάτι άλλο. Όταν μια ομάδα παίρνει πρωτάθλημα, για να πάρεις πρωτάθλημα, για να βγεις πρώτος ή εν πάση περιπτώσει να παίρνεις πρωτάθλημα, χρειάζονται γκολ. Αυτός που τυχαίνει τα γκολ είναι ο πρωταγωνιστής. Θα ήθελα λοιπόν από τον πρωταγωνιστή να κατονομάσει, κατά τη γνώμη σου πάντα, τον άλλο πρωταγωνιστή. Δηλαδή, ποιον θα έλεγες ήρωα της φετινής προσπάθειας στην Αναγέννηση Θέρμου? Το ποδόσφαιρο είναι ομαδικό άθλημα, άρα για να πετύχω εγώ τα γκολ, κάποιοι άλλοι πρέπει να μου πετάξουν μια πάσα καλή, κάποιοι άλλοι πρέπει να παίξουν καλή άμυνα, άρα όλη η ομάδα, θέλω να ευχαριστήσω όλη την ομάδα, όλους τους συμπαίκτες μου, τους τερματοφύλακες, τους αμυντικούς, τον coach Αλέκο Κοντό, τον πρόεδρο της ομάδας, τον κύριο Βασίλη Μαραγιάννη, τον Αλέξανδρο Σιαδήμα, όλους δηλαδή, όλοι βοηθήσαμε για να πετύχουμε τους στόχους και όλοι προσπαθήσαμε πάρα πολύ. Οπότε από μένα καλή συνέχεια. Κοντά μας και ο Αλέκος ο Σιαδήμας, η ψυχή όπως λένε πολλοί της Αναγέννησης Θέρμου. Μια ομάδα που πριν 2 χρόνια μόλις ιδρύθηκε κατάφερε να πάρει την άνοδο. Αυτό πού θα το απέδιδες, Αλέκο, περισσότερο? Εμείς ξεκινήσαμε
προσπάθεια από νωρίς, από το Μάιο, με τα παιδιά που είχαν μείνει από την περσινή ομάδα που ξεκινήσαμε. Κάναμε κάποιες προσθήκες με τον προπονητή, δουλέψαμε μέχρι και σήμερα. Και πιστεύω ο στόχος βγήκε μέσα στο γήπεδο. Με πολλή δουλειά βγήκαμε πρωταθλήτρια. Το έθεσα και πριν αυτό το ερώτημα, όπως το θέτουν πολλοί. Δύο ομάδες στο Θέρμο. Ο κόσμος πώς ανταποκρίνεται, ο φίλαθλος κόσμος, ο ποδοσφαιρικός κόσμος, απέναντι σε αυτό το μοίρασμα τέλος πάντων. Δηλαδή, και εσείς πώς πήγατε τελικά από κόσμο φέτος στο γήπεδο και πώς αποδέχτηκε ο ποδοσφαιρικός κόσμος, ο φίλαθλος κόσμος του Θέρμου αυτή την επιτυχία της ανόδου? Επιτυχία, μερικοί χάρηκαν, μερικοί εντάξει. Εμείς δύο παιχνίδια παίξαμε φυσικά φέτος στο Θέρμο, γιατί είμαστε τιμωρημένοι. Εντάξει, ο κόσμος είναι χωρισμένος. Εντάξει, προσπαθούμε να τον φέρουμε μαζί μας. Το καλό είναι να φτιάξουμε μια ομάδα, όπως είπε και ο Αλέξος Καλατζής, για να προσπαθήσουμε το Θέρμο να είναι ενωμένο. Είσαι και εσύ δηλαδή από αυτούς που πιστεύουν ότι δύο ομάδες είναι ίσως υπερβολή, είναι ίσως πλεονασμός, έτσι? Όχι, να έχουμε μια ομάδα δυνατή στην Α κατηγορία ή και παραπάνω αν μπορούμε, και να έχουμε μια παρακάτω, να παίζουν αυτοί που δεν μπορούν να παίξουν παραπάνω. Κάποια πετσερίκια, κάποιοι παίχτες να βγαίνουν, να δίνουμε κάπου αλλού, να ανταλλάσσουμε παίχτες. Να κάνουμε μια σαν ακαδημία, μια δεύτερη ομάδα, στη Β' κατηγορία. Επειδή ξέρεις το ποδόσφαιρο του Θέρμου πάρα πολύ καλά, πριν μερικά χρόνια, το θυμόμαστε όλοι, υπήρξε μια υπέρβαση στο Θέρμο, ήρθαν ποδοσφαιριστές ακριβοπληρωμένοι, θα έλεγα, ονόματα. Η ομάδα πήγε προς ψηλά κάποια στιγμή, όμως κατέρευσε. Έχει πληρώσει για κάποια χρόνια το Θέρμο αυτό το άνοιγμα εκείνης της εποχής, το οποίο τελικά δεν οδήγησε και κάπου συγκεκριμένα. Εκείνο το Θέρμο τότε έφτασε στη Δέλτα Εθνική, ήθελαν κάποιοι να την πάνε στη Γάμα και τελικά έφτασε στο πουθενά. Και μετά έγινε ο νέος Θέρμος Απόλ. Αυτά ήταν κάποια λάθη. Αυτά τα λάθη να μην τα κάνουμε και εμείς τώρα. Γι' αυτό να μαζέψουν τα παιδιά από το Θέρμο, να παίξουν τα παιδιά από το Θέρμο και να είμαστε αγαπημένοι. Μάλιστα. Από εκεί και πέρα ο σχεδιασμός για την επόμενη χρονιά πότε ξεκινάει, αν και νωρίς ακόμα, ή είστε στα πανηγύρια ακόμα? Είμαστε ακόμα στα πανηγύρια, περιμένουμε την τελευταία αγωνιστική να πάρουμε και τυπικά το πρωτάθλημα. Είμαστε στα σχέδια, ψάχνουμε κάποιους παίχτες, κοιτάμε, θα δούμε τι θα κρατήσουμε από τον κορμό, τι θα πει ο προπονητής, αν θα μείνει ο προπονητής, αν θα ψάξουμε και ο προπονητής. Όλα αυτά θα τα συζητήσουμε. Αν κατάλαβα καλά, ο πρωταθλητισμός θα είναι και του χρόνου λογικά μέσα στη φιλοσοφία της ομάδας. Θα προσπαθήσουμε. Δεν πάμε απευθείας για την άνοδο, εντάξει. Μέσα στην πεντάδα πιστεύω να είμαστε. Ωραία. Λοιπόν, τίποτα άλλο. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Εύχομαι καλή επιτυχία. Συγχαρητήρια καταρχήν για τώρα και καλή επιτυχία στη συνέχεια. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Συγχαρητήρια στους ανθρώπους της αναγέννησης Θέρμου, για αυτή την επιτυχία και για την άνοδο. Και βέβαια θα περάσουμε σιγά σιγά να δούμε τι περιμένουμε το Σαββατοκύριακο στην Αιτωλοκαρνανία, στα υπόλοιπα μάτς. Και ενώ να κάνω τη σημείωση, βλέπω ότι στο Θέρμο πλέον αρχίζουν και οριμάζουν οι συνθήκες για συνεργασία των δύο ομάδων, για συγχώνευση, για κάτι σχετικό τέλος πάντων. Γιατί πριν 2 χρόνια, 1,5 χρόνο, διαπίστωνα μια ψιλοκόντρα. Τώρα βλέπω πάνε διαφορετικά τα πράγματα. Λοιπόν, Α κατηγορία της Αιτωλοκαρνανίας. Να δούμε την κάρτα συνολικά με τη βαθμολογία. Όπως βλέπετε, ο Όμηρος έχει πάρει πλέον κεφαλή 3 βαθμών. Η ομάδα του Θεοδοσίου, το λέγαμε και με το